Καλημέρα σε όλους. Ονομάζομαι Νίκος. Είμαι από το Πυθαγόριο Σάμου, αλλά η βάση είναι στην Αθήνα. Βρισκόμαστε στο Λυκαβητό, όπου ξεκίνησε και αυτό το ταξίδι της προετοιμασίας με το πρώτο επεισόδιο του καναλιού και το θεώρησα σωστό να κλείσει ο κύκλος εδώ που ξεκίνησαν όλα. Κανονικά θα τρέχαμε αύριο στο Ζαγόρι, αλλά ευτυχώς ή δυστυχώς ο Θεός είχε άλλα πλάνα για μας και πάμε να δούμε ακριβώς τι έγινε. Έρχομαι την Τετάρτη εδώ που λέτε στο Λυκαβητό να κάνω μια προπόνηση με κάτι ανοίγματα και βλέπω ότι ανεβάζω πολύ εύκολα παλμούς, ότι κουράζομαι λίγο πιο εύκολα από ό,τι πρέπει. Λέω κάτι δεν πάει καλά. Και πάω σπίτι μετά, σβήνω, κούρασε κατευθείαν, βαρύ κεφάλι, μάτια, ένα σφίξιμο στο στήθος. Λέω κούραση, εβδομάδες ξεκούρασης δεν βγάζει και πολύ νόημα. Μάλλον κάτι τσίμπησες, Νίκο. Κοιμήσου, ξύπνα και δες τι έγινε. Ξυπνάμε Πέμπτη πρωί, πάλι τα ίδια ήπια συμπτώματα. Και λέω, Νίκο, τι κάνεις τώρα? Κλείνω αμέσως ένα παθολόγο να αποκλείσω ενδεχόμενα ίωσης κτλ. Αν είμαι ok να τρέξω την Κυριακή. Πάω στον παθολόγο. Ναι, μου λέει έχεις ίωση. Μου λέει έχεις ίωση με φλεγμονή στον πνεύμονα. Λέω τέλεια. Να κάνω σενάριο εγώ στο κεφάλι μου. Μπορώ να πάω για τη βόλτα, μπορώ να πάω να με τρέξω Παρασκευή, Σάββατο και να δω πως είμαι Κυριακή. Αλλά δυστυχώς έπρεπε να πάρουμε τη δύσκολη απόφαση. Όσο δύσκολο και να είναι, προέχει υγεία, παιδιά. Και για να μην κολλήσουμε κανέναν άλλον. Ούτε τώρα να κυκλοφορούμε με μάσες ιστορίες εκεί. Και ούτε να ρισκάρουμε την υγεία μας, να δω πως είμαι, αν είμαι καλά κτλ. Άκουσα το σώμα, άκουσα τον γιατρό, είδα την υγεία μου και λέω τέλος. Όσο δύσκολη και στενάχωρη απόφαση κι αν ήταν, τέλος, έπρεπε να πάρθει. Το θεώρησα σωστό. Να πω δύο ιστορίες στα γρήγορα. Το 23 πήγα να τρέξω το μαραθώνιο της Αθήνας μετά από μια εβδομάδα που είχα περάσει COVID. Δεν το ήξερα ότι είχα COVID, αλλά ήξερα ότι είχα περάσει χάλια και λέω, είχα κάνει μια καλή προετοιμασία. Λέω, έλα μωρέ, πήγαινε στην εκκίνηση, να δεις πως θα είσαι και άμα συνεχίζεις. Φτάνω μέχρι το 20 χάλια και λέω, έλα μωρέ, αφού έφτασε μέχρι εδώ, πήγαινε κούτσα μέχρι τον τερματισμό. Πήγα κούτσα μέχρι τον τερματισμό, υπέφερα, σπλήνες το ένα τ' άλλο, 6 μήνες εκτός μετά ο Νίκος. Πρώτο μάθημα. Και το 22 στο Ζαγόρι, άϊπνος, δηλητηριασμένος. Τι είχαν διάφορα τέλος πάντων, έλα μπες στην εκκίνηση μωρέ και θα δεις πως θα είσαι. Από το πρώτο χιλιόμετρο χάλια όλα, δεν κατέβαινε τίποτα, μόνο νερό, γι' αυτό πολύ λίγο. Τερματίζω μια ώρα πιο μετά από ό,τι είχα στόχο, πάω στον τερματισμό, τα βγάζω όλα. Μια εβδομάδα εκτός, φτηνά την κλείτωσα εκεί, οπότε τέρματα υπερβολές τύπου David Goggins, όταν πρόκειται για θέμα υγείας. Όταν πρόκειται για θέμα πίεσης εκεί που πρέπει, σε αγώνα ή να κάνεις μια υπέρβαση, εκεί ναι, να σκάψεις βασιά μέσα σου, να βρεις τη δύναμη. Όταν πρέπει. Όταν όμως μιλάμε για θέματα υγείας, ειδικά τώρα ας πούμε για την ίωση που αφορούσε και άλλους, παιδιά, εκεί δεν θέλει μαγκές και υπερβολές. Εκεί τέρμα, μιλάει το σώμα, μιλάει η υγεία, τα βουνά και αγώνες εκεί είναι. Ο καθένας κάνει ό,τι θέλει, με δικιά του ευθύνη, έτσι εννοείται. Εγώ λέω ότι η δικιά μου προσωπική εμπειρία. Την ευκαιρία αυτό το μήνυμα ήθελα να περάσω λοιπόν. Δεν έχει και κάτι να χάσουμε έναν αγώνα, δεν έχουμε να αποδείξουμε κάτι σε κανέναν, παρά μόνο στον εαυτό μας. Και το χόμπι μας κάνουμε, έτσι, δηλαδή, εντάξει. Οπότε, δυστυχώς θα έχει αυτά το άθλημά μας. It is what it is, το αποδέχεις. Μπορεί να προετοιμάζεις μήνες για έναν αγώνα και τελευταία στιγμή να τσιμπήσεις μια ίωση, να σου προκύψει κάτι, να τραυματιστείς. Το αποδέχεσαι και πας παρακάτω. Αλλά υπάρχει και η θετική πλευρά όλης της ιστορίας, ότι
Η προετοιμασία πήγε εξαιρετικά καλά, όπως ακριβώς την ήθελα και πολύ καλύτερα από ό,τι περίμενα. Δηλαδή έκανα και το δεύτερο εργομετρικό στις 2 Ιουλίου και είδα τεράστια διαφορά. Και αυτός ήταν και ο σκοπός όλης αυτής της προετοιμασίας, δεν ήταν ο χρόνος και το ζαγόρι. Ήταν, όπως είπα και στο πρώτο βίντεο, σωματική και ψυχική υγεία. Και μετά όλα τα υπόλοιπα. Όποιος τα έχει ανάποδα, μάλλον κάτι δεν πάει καλά. Θα ανεβάσω το επόμενο βίντεο λογικά που θα κάνω είναι να συγκρίνω τα 2 εργομετρικά και τι έκανα και πώς πήγε, τι πήγε καλά, τι δεν πήγε καλά στην προετοιμασία. Αυτά όσον αφορά τη φιλοσοφία και την προετοιμασία. Αυτό που θέλω να κλείσω είναι ότι όλο αυτό ξεκίνησε σαν ένα πείραμα, το YouTube, το ταξίδι, το δημιουργικό. Να δω πώς θα πάει, άντε ξεκίνα και δες, σιγά. Δεν περίμενα ότι θα είχε τόσο ανταπόκριση, η αλήθεια είναι. Και αυτό με χαροποιεί. Γιατί τελικά το να φτιάνεις ένα βίντεο στο YouTube δεν είναι και τόσο απλή υπόθεση, παιδιά, απαιτεί χρόνο. Χωρίς να θέλω να γκρινιάζω. Αλλά ένας άνθρωπος σαν και εσάς είμαι κι εγώ, σαν όλους, με τη δουλειά του, με την καθημερινότητά του. Ξέρεις, πολλές φορές σκέφτεσαι πού θα βρω το χρόνο να κάνω ένα βίντεο, να τραβήξω το ένα, το άλλο, να το φτιάξω. Αλλά αυτό όταν βλέπω ότι το παρακολουθεί κόσμος και υπάρχει ανταπόκριση θετική, μου δίνει και εμένα δύναμη να συνεχίσω. Οπότε θέλω να κλείσω με αυτό, ότι δεν σταματάει το ταξίδι ούτε του YouTube, ούτε της προετοιμασίας. Όλα είναι παθήματα, μαθήματα. Ένα βήμα τη φορά. Και πάμε δυνατά. Επόμενος αγώνας που έχω δηλώσει είναι ο Ηρακλής στην Ηπάτη, το μαραθώνιο. Εκεί αυτός, εντάξει, δεν είναι αγώνας στόχος να τον πάμε γρήγορα, αυτός είναι... Έχω ακούσει όμορφα λόγια γιατί είναι ωραίος αγώνας, οπότε θα πάω για τη βόλτα πιο πολύ. Και θα κάνω και άλλο βίντεο για την επόμενη προετοιμασία. Τι στόχους έχω, τι σκοπούς, τα κρατάω μυστικά. Σας ευχαριστώ όλους ειλικρινά από καρδιάς. Νιώθω ότι μιλάω πολύ και κούρασα. Τίποτα. Καλή επιτυχία σε όλους που αγωνίζεστε σήμερα και αύριο στο Ζαγόρι. Καλή απόλαυση και να φάτε καλά. Φιλιά και τα λέμε στα επόμενα.